Ως ψυχολόγος, όταν μιλάμε για τα τραύματα των Εβραίων που αποκόπηκαν από τους γονείς τους στην περίοδο του Ολοκαυτώματο, μιλάμε για ένα τραύμα πολλαπλής απώλειας. Τα παιδιά αυτά δεν έχασαν μόνο τους γονείς τους, έχασαν το όνομά τους, τη γλώσσα τους, τη θρησκεία τους, την ιστορία τους. Για να επιβιώσουν, αναγκάστηκαν να αλλάξουν ταυτότητα. Η αποκοπή από το γονέα σε τόσο μικρή ηλικία δημιουργεί ένα βαθύ ψυχικό τραύμα. Γιατί ο γονέας είναι το πρώτο μας σημείο ασφάλειας. Και όταν αυτό χάνεται απότομα και βία, το παιδί μαθαίνει να ζει μέσα στο φόβο, μέσα στην ενοχή και τη σιωπή. Πολλά από τα παιδιά μεγάλωσαν χωρίς να γνωρίζουν ποιοι πραγματικά είναι. Κουβαλούσαν μέσα τους ένα κενό, μία αίσθηση ότι κάτι τους λείπει, χωρίς να ξέρουν τι. Η απώλεια της ταυτότητας είναι και αυτή ένα τραύμα. Το να ζεις μια ζωή που δεν είναι δική σου, ακόμα και αν σε έσωσε, έχει ένα ψυχικό κόστος, που συχνά διαρκεί μια ολόκληρη ζωή και μεταφέρεται από γενιά σε γενιά. Οι γονείς είναι ο θεμέλιος λίθος για την εγκαθίδρυση μιας ασφαλούς σχέσης στη μετέπειτα ζωή του ατόμου, στις μετέπειτα σχέσεις τους. Όταν λοιπόν υπάρχει το τραύμα της απώλειας των γονέων, αυτό ερμηνεύεται σαν ένα ρήγμα για τις μετέπειτα αυτές σχέσεις. Και αυτό σημαίνει ότι υπάρχει μια πληγή που πονάει ακόμα και αν ακολουθεί και με τον χρόνο. Τα 16 μου χρόνια η ζωή μου γέμισε με ερωτηματικά. Τα αν είναι αυτά που στοιχιώνουν τις μέρες και τις νύχτες μου ακόμη. Αν ο πατέρας μου είχε μιλήσει νωρίτερα, αν η μητέρα μου δεν αγωνιούσε τόσο πολύ, αν συνέχιζα τότε να ψάχνω, αν δεν είχε φύγει από τη ζωή ο μοναδικός άνθρωπος που ήξερε κάτι. 13 χρόνια μετά το τέλος του πολέμου έμαθα, μέσα στην εφηβεία μου, έμαθα από τον άρρωστο πατέρα μου ότι οι πραγματικοί γονείς μου ήταν Εβραίοι και με είχαν δώσει σε αυτόν για να με σώσουν από τους Γερμανούς. Δεν γύρισαν ποτέ για να με πάρουν. Μεγάλωσα ως φωτεινή καμπά, ως χριστιανή, μέσα σε μια οικογένεια στην Αθήνα που με αγάπησε πολύ. Τόσο πολύ που η μητέρα μου δεν άντυχε να με βλέπει να ψάχνω τους πραγματικούς μου γονείς. Τότε στα 16 μου χρόνια φοβόταν μήπως με χάσει και εγώ σταμάτησα να τους αναζητώ γιατί δεν άντυχα να τη βλέπω έτσι, παρόλο που ο θετός μου πατέρας με βοηθούσε. Τίποτα όμως δεν ησύχασε μέσα μου, γιατί τίποτα δεν είχα μάθει για τους Εβραίους γονείς μου, ούτε τα ονόματά τους. Ποιοι να ήταν άραγε, τι απέγινε, αν είχαν επιζήσει δεν θα έρχονταν να με πάρουν. Τα χρόνια πέρασαν, παντρεύτηκα, έκανα παιδιά. Ευτυχώς, ο χριστιανός σύζυγός μου κατάλαβε τον πόνο μου, με στήριξε και η αναζήτηση άρχισε ξανά. Πήγα παντού, αλλά ήταν αργά πια. Ποιος θα μπορούσε να με βοηθήσει, αφού δεν ήξερα τίποτα, αφού πέθανε μέχρι και ο τελευταίος συγγενής μου, πριν προλάβει να μου πει κάτι. Το τίμημα της σωτηρίας μου βαρύ. Μήπως δεν έχω δικαίωμα να μιλάω εγώ που επέζησα, όταν τόσοι άλλοι πέθαναν. Μήπως είμαι αχάριστη, μήπως είμαι υπερβολική. Κάποια στιγμή το αποφάσισα. Αφού ήξερα ότι ήμουν Εβραία, θα γινόμουν κιόλας. Αυτό με γέμισε. Ένιωσα ότι ανακάλυψα ένα κομμάτι της χαμένης μου ταυτότητας, του χαμένου μου εαυτού, της Ραχήλ.